Εκεί που κάνεις μπάνιο αμέριμνος, σκάει μύτη δίπλα σου, γκαζώνοντας ένα τζέτσκι και από πίσω έχει και έναν όρθιο μπαφιάρι. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Θα πρέπει να ξέρεις ότι με το άρθρο 4 του Γενικού Κανονισμού Λιμένος, υπαρίθμ 20, μεταξύ άλλων απαγορεύεται να επιβιβάζουν οι χειριστές ταχυπλών μέσων, τα οποία είναι καταφανώς υπό την επίρρεια τοξικών ουσιών, και τρίτον και κυριότερο, να πλησιάζουν περισσότερο από 200 μέτρα τους λουόμενους, δηλαδή το σημείο όπου συνήθως υπάρχουν λουόμενοι. Γι' αυτό να διαβάζεις το δικαστή που αγάπη στο κακό, να ξέρεις δικαιώματα και υποχρεώσεις και να προσέχεις.